Ευχαριστούμε θερμά τον Γρηγόρη Καλομήρη από τους ιστορικούς ηγέτες της ΟΛΜΕ και καλούμε τον Κώστα Μανιάτη, επίσης πρόεδρο και επί πολλά χρόνια μέλος του ΔΣ της ΟΛΜΕ από διάφορες θέσεις. Δυστυχώς έχουμε φοβερή πίεση χρόνου, πρέπει να αδειάσει η αίθουσα να διευθετηθεί. Παρακαλούμε όσο το δυνατόν πιο σύντομη παρέμβαση. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, είναι τιμή μου που επί 18 περίπου χρόνια εκλεγόμουν στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΟΛΜΕ, στο οποίο υπηρέτησα από διάφορες θέσεις ευθύνης, Προέδρου, Αντιπροέδρου, Οργανωτικού και Ειδικού Γραμματέα. Επιτρέψτε μου να έχω την άποψη ότι η ΟΛΜΕ είναι η ιστορικότερη ομοσπονδία της χώρας. Η ιστορικότερη ομοσπονδία όχι από άποψη μόνο αγώνων, αλλά και του κρίσιμου ρόλου που διαδραματίζει ο εκπαιδευτικός στην διαμόρφωση ολοκληρωμένων πολιτών, με ευαισθησίες πολιτών οι οποίοι θα αγωνίζονται για ένα κόσμο καλύτερο. Άρα ο ρόλος τους ο ίδιος δίνει μια ιδιαίτερη αξία στη λειτουργία και στην υπόσταση της ΟΛΜΕ. Η ΟΛΜΕ δεν είναι μόνο 100 χρόνια αγώνων. Είναι 100 χρόνια αγώνων και προσφοράς. Πρέπει να προσθέσουμε δίπλα στους αγώνες και προσφοράς και κατακτήσεων. Κατακτήσεων όχι μόνο στο στενό εκπαιδευτικό χώρο. Η ΟΛΜΕ είναι, επιτρέψτε μου πάλι να το πω, κατά την άποψή μου, η μόνη ομοσπονδία που διαχρονικά διαδραμάτισε ένα ευρύτερο παρεμβατικό ρόλο, όχι μόνο στα εκπαιδευτικά ζητήματα του τόπου, αλλά και στα κοινωνικά ζητήματα, στα πολιτιστικά ζητήματα. Αυτό βεβαίως μπορούσε να το κάνει και θα συνεχίσει να το κάνει λόγω και του ιδιαίτερου ρόλου των εκπαιδευτικών. Στο καταστατικό της ΟΛΜΕ υπάρχει ένα άρθρο βασικό, θεμελιώδες, που λέει σκοπός της είναι η ανύψωση της παιδείας του ελληνικού λαού. Καταλαβαίνετε λοιπόν το μερίδιο, την ευθύνη την οποία έχει, ούτως ώστε να ανταποκριθεί μέσα από το έργο των εκπαιδευτικών, οι οποίοι αβοήθητοι, παραμένοντες χωρίς καμία επιμόρφωση, κάποιοι τους ήθελαν να είναι οι δάσκαλοι του πίνακα και της κυμολίας, σε μια εποχή που οι τεχνολογίες αλλάζουν τα πάντα. Άρα δηλαδή δεν τους βοήθησε. Εγώ είμαι φυσικός, δεν έχω καμία επιμόρφωση, ούτως ώστε να μάθω ειδικά θέματα ειδικής διδακτικής φυσικής, τη γενική διδακτική, ψυχολογία του εφήβου, ζητήματα δηλαδή που θα βοηθήσουν το ρόλο, τη λειτουργία, του εκπαιδευτικού. Και είχαμε φτάσει στο σημείο κυβερνήσεις να απολογούνται και να λένε ότι ξέρετε, η ΟΛΜΕ πάντα έβανε το ζήτημα της ουσιαστικής επιμόρφωσης των 6 μηνών ή του έτους. Το έτους βάναμε ή έστω 6 μήνες. Και η απάντηση είναι ότι ναι, μπορούμε να διαθέσουμε αριθμό κονδυλίων για καθηγητές, αλλά δεν μπορεί να έχουμε κονδύλια για να πάρουμε αυτούς που θα τους αναπληρώσουν. Αυτή ήταν η δικαιολογία, ούτως ώστε μέχρι σήμερα να μην έχει λειτουργήσει ποτέ η επιμόρφωση, παρά η κάποιου σεμιναριακού χαρακτήρα, η οποία ουσιαστικά δεν έχει ουσιαστικά αποτελέσματα. Η ΟΛΜΕ, παρά τις κατά καιρούς επιθέσεις από τις εκάστοτε κυβερνήσεις, πρότεινε λύσεις. Είχε τεκμηριωμένες, ολοκληρωμένες θέσεις, απόψεις, προτάσεις για τα ζητήματα της εκπαίδευσης. Δεν μπορεί, ούτε θα είναι ποτέ ένα κλαδικό σωματείο. Ο ρόλος της, ρόλος δηλαδή της παροχής παιδείας
σε όλους τους νέους δημόσιας και δωρεάν, δεν μπορεί να την κάνει κλαδική. Ούτε μπορεί να είναι εξορισμού μη κλαδική. Και έτσι λειτουργήσε και θα λειτουργεί. Στα επιτεύγματα της δράσης της ΟΛΜΕ αναφέρθηκαν προηγούμενοι συνάδελφοι, δεν θέλω να κάνω ιδιαίτερη αναφορά, υπάρχει και περιορισμένος χώρος πάνω σε αυτά τα ζητήματα που πέτυχε και για τα οποία έχω άμεση αντίληψη από το 1993 μέχρι 31 Δωδεκάτου του 10 που ήμουν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΟΛΜΕ. Η ΟΛΜΕ αντιστάθηκε σε κάθε μορφή εμπορευματοποίηση και ιδιωτικοποίηση εκπαίδευσης και πέτυχε νίκες. Πέτυχε νίκες γιατί υπήρχε η γενιά και των νέων εκπαιδευτικών που ερχόντουσαν μέσα από τη μεταπολίτευση και αναλάβαιναν καθηγητές με βιώματα, εμπειρίες και διάθεση, τις οποίες έχουν και οι νέοι συνάδελφοι, αλλά κάτω όμως από ιδιαίτερες συνθήκες. Τα προβλήματα μπορεί να είναι νέα, αλλά έχουν την ίδια όμως ρίζα, τον ίδιο πυρήνα. Η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο μπορεί να έχει διάφορες εκφάνσεις κατά περιόδους, αλλά η ρίζα της είναι η εκμετάλλευση. Ειδικά μετά την νεοφιλελεύθερη λέλαπα, όπου πρέπει κάθε κρατική παροχή σε παιδεία, υγεία, κάθε κοινωνική παροχή, κάθε παροχή προς τον πολιτισμό, όπου βλέπετε κυριαρχούν τα μεγαθύρια ομίλων, τα οποία δεν έχουν σχέση με τον πολιτισμό, ούτε το λαϊκό αλλά και το γενικότερο. Είναι καθαροί επιχειρηματικοί όμιλοι. Η λειτουργία λοιπόν και της ΟΛΜΕ στον πολιτιστικό τομέα, μέσα από τις δράσεις της, συνέβαλε σημαντικά στο αποτύπωμά της στην ελληνική κοινωνία. Οι αγώνες που δώσαμε την περίοδο 2016-2017 ο κλάδος, θεωρώ ότι αποτέλεσαν τη βάση εκείνη ούτως ώστε στην περίοδο των μνημονίων που ακολούθησε από το 10 και μετά ο κλάδος να έχει τη δυνατότητα να αντισταθεί. Δηλαδή είχαν εφοδιάσει τον κλάδο και με τη γενικότερη βέβαια η παρέμβαση της ΟΛΜΕ στον ελληνικό λαό, είχαν δώσει τη δυνατότητα στον κλάδο να μπορεί να παλέψει. Δηλαδή η περίοδος του 2006-2007 με τις μεγαλειώδεις κινητοποιήσεις σε σχέση με τη δημόσια δωρεάν παιδεία και το δημόσιο πανεπιστήμιο ήταν η βάση πάνω στην οποία πάτησε ο κλάδος για να αντισταθεί την περίοδο των μνημονίων, εκτιμώ. Όσον αφορά το ζήτημα της λειτουργίας, επειδή πάντα τίθεται, η ΟΛΜΕ είναι συνδικάτο. Το συνδικάτο αποτελείται από παρατάξεις. Κάθε παράταξη πρέπει να διεκδικεί την αυτονομία της. Όμως η ΟΛΜΕ έχει όλες τις παρατάξεις. Από τη στιγμή που υπάρχουν όλες οι παρατάξεις και ιδιαίτερα σε αυτή την κρίσιμη και δύσκολη περίοδο που οι εργαζόμενοι δέχονται μια ανελαίητη και άνευ προηγουμένου επίθεση, είναι απαραίτητη, είναι εκ των όνου κάνευ η ενότητα του κλάδου. Ενότητα τι, σιωπής, ενότητα νεκροταφείου? Όχι. Ενότητα δράσεων και παρεμβάσεων. Εξάλλου, πάντοτε πίστευα ότι δεν αρκούν μόνο οι προτάσεις για ένα συνδικάτο. Η λειτουργία και η δημιουργία συνειδήσεων αγωνιστικού χαρακτήρα έρχεται μέσα από τις δράσεις, τις παρεμβάσεις και τους αγώνες. Αν δεν υπάρχει το στοιχείο των δράσεων και των παρεμβάσεων και των αγώνων, η δημιουργία αγωνιστικών συνειδήσεων που θα μπορούν να παλεύουν δεν αρκεί. Γι' αυτό είναι κρίσιμες οι δράσεις, παρεμβάσεις, οι απεργιακές κινητοποιήσεις του συνδικάτου. Και κλείνοντας, να πω ότι στη φάση αυτή απαιτείται ένα ελάχιστο έστω κοινό προγραμματικό πλαίσιο σύνθεσης, ούτως ώστε
να αντιμετωπιστεί η επίθεση που δέχεται ο εκπαιδευτικός κόσμος. Αν δεν διαμορφωθεί το ελάχιστο έστω κοινό πλαίσιο θέσεων, προτάσεων και δράσης, καταλαβαίνετε αυτό ότι αποδυναμώνει την παρεμβατική λειτουργία της ΟΛΜΕ. Και για να κλείσω θα ήθελα να θυμίσω ότι η ΟΛΜΕ είναι το μοναδική ομοσπονδία με τις συλλογικές δημοκρατικές διαδικασίες που υπήρχαν από τη σύσταση του συνδικαλιστικού κινήματος στην Ελλάδα. Αναφέρθηκε από προηγούμενο πρόεδρο. Μόνο τρίωρη στάση εργασίας. Οι συλλογικές διαδικασίες της ΟΛΜΕ είναι πρωτόγνωρες για λειτουργία ομοσπονδιών. Αγαπητοί συνάδελφοι, χάρηκα που μου δόθηκε η δυνατότητα να βρίσκομαι σήμερα εδώ και η σημερινή γιορτή νομίζω ότι μας δίνει τη δυνατότητα να αναστοχαστούμε κάποια πράγματα για το μέλλον. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ολοκληρώθηκε η διαδικασία. Πρέπει να κενωθεί άμεσα η αίθουσα για να ξεκινήσει η πρόβα, ώστε να μπορέσουμε να... Παρακαλώ. Ευχαριστούμε, Αγγελική.